έκανα παραλίγο θα έπεφτα. Όλα εντάξει! Γιατί είμαστε τόσοι πολλοί? Μόνοι ήρθες? Έχει να φύγει εδώ. Να φύγουμε άμα είναι. Θα έρθουν κι άλλοι μετά. Όχι. Οπότε δεν είσαι μόνο. Αυτό. Γιατί λοιπόν είμαστε τόσοι πολλοί και ακουγόμαστε τόσο λίγο? Θα περάσουμε καλά απόψε! Τώρα ακουστήκαμε. Έλα, Ανά. Πάμε λοιπόν. Πάμε να περάσουμε όμορφα. Καρδιά μου, βάδωσε εδώ, βάδωσε εδώ. Έλα, μόλις πήγαινε. Φύγαμε μαζί!